σας φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω και πάλι στο κανάλι μου Παναγιώτης Τσιβιλής με ένα θέμα που σας είχα υποσχεθεί πριν από λίγες μέρες, το στρες και πώς σχετίζεται με την αύξηση βάρους. Καταρχάς να ξεκαθαρίσουμε ότι το στρες είναι μια απολύτως φυσιολογική διαδικασία και αντίδραση του σώματός μας σε κάποιες συγκεκριμένες καταστάσεις, όπως είναι καταστάσεις που μπορούν να μας προκαλέσουν τρόμο, φόβο, αγωνία, ανάλογα πώς το αντιλαμβάνει το καθένας μας. Και για να συμβεί, συμβαίνοντας αυτό, όταν συμβαίνει αυτό, παράγονται και κάποιες ορμόνες, όπως είναι η αδρεναλίνη και η κορτιζόλη, για παράδειγμα. Οι ορμόνες αυτές αυξάνονται για να μας οδηγήσουν να τρέξουμε, να ξεφύγουμε από την απειλή ή να μείνουμε να παλέψουμε. Και δημιουργούν στο σώμα διάφορες αντιδράσεις όταν παράγονται σε μεγάλες ποσότητες, που μέσα σε αυτές τις αντιδράσεις είναι και ο καταβολισμός, δηλαδή η αύξηση του μεταβολισμού μας για να παράξουμε ενέργεια ώστε να μπορέσουμε να ξεφύγουμε ή να παλέψουμε. Αυτό είναι φυσιολογικό να συμβαίνει και απαραίτητο ώστε να μπορέσουμε, όπως είπαμε, να αντιδράσουμε κατάλληλα σε αυτές τις καταστάσεις. Όταν όμως το στρες είναι συνεχόμενο για διάφορους λόγους στην καθημερινότητά μας, όπως είναι οι σχέσεις μας με τον ή τη σύντροφό μας, η δουλειά μας, δεν μας αρέσει αυτό που κάνουμε, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, το που θα παρκάρουμε, το πόσα χρήματα έχουμε, αν μας φτάνουν τα χρήματα, η υγεία μας και άλλα τέτοια θέματα, τότε το στρες γίνεται χρόνιο. Όταν αυτές οι ορμόνες είναι μονίμως αυξημένες, τότε δεν μας βοηθούν και δημιουργούν μοίριες καταστάσεις δυσάρεστες στο σώμα μας, κάποιες από τις οποίες είναι η υπέρταση, προβλήματα των αγκίων και πολλά άλλα, γαστρεντερικές διαταραχές και αύξηση βάρους που θα πούμε αμέσως πώς συμβαίνει. Η κορτιζόλη επηρεάζει την ινσουλίνη και τη γλυκόζη. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να αλλάζουν διάφορες συνήθειές μας, όπως είναι η όρεξή μας, αυξάνεται η όρεξή μας λόγω αυτών των αντιδράσεων, των αλυσιδωτών αντιδράσεων που σας είπα πριν, και να αλλάζουν και οι διατροφικές μας προτιμήσεις. Αυτό σημαίνει ότι πεινάμε πιο συχνά, προτιμάμε τροφές που δεν βοηθούν καθόλου, όπως ζαχαρούχες τροφές, αναψυκτικά και τέτοιου είδους τρόφιμα, και αυτό έχει ως συνέπεια την αύξηση βάρους. Επίσης επηρεάζεται ο ύπνος μας, που όπως πολλοί θα ξέρετε φαντάζομαι, όταν διαταράσσεται, όπως έχουμε πει και σε άλλο βίντεο, παχαίνουμε. Ας δούμε γρήγορα πώς μπορούμε να διαχειριστούμε αυτή την κατάσταση και να μειώσουμε το στρες. Πρώτα μπορούμε αυτό να το κάνουμε διατροφικά. Δηλαδή οι τροφές επηρεάζουν τη διάθεση. Ναι, κάποιες τροφές επηρεάζουν τη διάθεση, όπως είναι παραδείγματος χάρη τροφές που περιέχουν τριπτοφάνη. Η τριπτοφάνη είναι ένα απαραίτητο αμινοξύ, που σημαίνει ότι δεν το συνθέτει το σώμα, που πρέπει να το παίρνουμε από τις τροφές. Είναι πρόδρομος της σερωτονίνης. Η σερωτονίνη είναι νευροδιαβιβαστής που είναι υπεύθυνος για την καλή διάθεση, ας πούμε. Είναι ο νευροδιαβιβαστής της καλής διάθεσης, ας το πούμε έτσι. Τροφές που περιέχουν τριπτοφάνη είναι τα αυγά, είναι η γαλοπούλα, το μοσχάρι, τα γαλακτοκομικά, η βρώμη, το τσία, τα ψάρια με πολλά λιπαρά, όπως παραδείγματος χάρη ο σολομός, αλλά και άλλα ψάρια,
έχουν πολλά ωμέγα 3, πολύ βιταμίνη D και αυτό μπορεί να βοηθήσει και στην ρύθμιση του άγχους και στη διαχείριση της σερωτονίνης που, όπως είπαμε, είναι νευροδιαβιβαστής της καλής διάθεσης. Η βιταμίνη C και τα προβιωτικά επίσης είναι πολύ βοηθητικά. Η βιταμίνη C είναι αντιφλεγμονώδης και βοηθάει στην καλή λειτουργία του εγκεφάλου και τα προβιωτικά επίσης βοηθούν στην καλή λειτουργία του εγκεφάλου. Πάμε να δούμε λίγο τι επηρεάζει αρνητικά το στρες από τις τροφές, από τα διατροφικά. Αλκοόλ, καφεΐνη, ζάχαρη, αναψυκτικά. Πάμε να δούμε κάποιους άλλους τρόπους που ευνοούν τη μείωση του στρες. Μία από τις μεθόδους αυτές είναι η άσκηση, η οποία, όπως είναι γνωστό, αυξάνει τις ενδορφίνες και μειώνει τις ορμόνες του άγχους. Άλλες μέθοδοι είναι η γιόγκα, ο διαλογισμός. Αυτές οι μέθοδοι έχουν να κάνουν με τη μείωση των σφιγμών κυρίως και αυτό επίσης βοηθάει πολύ στη διαχείριση του στρες. Άλλος τρόπος είναι να ασχοληθείτε με κάποιο κατοικίδιο. Πέρα από όλες τις θετικές πλευρές που έχει το να έχουμε ένα κατοικίδιο, ένα τέτοιο φύλλο μέσα στο σπίτι μας, είναι πολύ βοηθητικό και στη διαχείριση του στρες. Επίσης, πολύ καλή μέθοδος, την οποία χρησιμοποιώ κατά κόρον, είναι να ακούτε μουσική χαλαρωτική που σας ευχαριστεί και ήχους, μουσική και ήχους που σας ευχαριστούν. Ένας από τους κυριότερους τρόπους όμως να μειώσετε το στρες, και όσο μπορεί αυτό κάποιος μπορεί να το κάνει, είναι να σταματήσει όσο γίνεται να μειώσει τους παράγοντες που του δημιουργούν στρες. Παραδείγματος χάρη, αν σας δημιουργεί στρες το αυτοκίνητο, εμένα μου δημιουργεί πάρα πολύ, δεν το χρησιμοποιώ καθόλου, σταματήστε να χρησιμοποιείτε το αυτοκίνητο. Εάν η δουλειά σας αγχώνει πάρα πολύ, αν μπορείτε, αλλάξτε τη. Τώρα ήρθε η ώρα να σας ζητήσω να κάνετε like στο κανάλι. Ευχαριστώ καταρχάς για τη μέχρι στιγμή συμμετοχή, που όσο πάμε και καλύτερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάντε like λοιπόν, διαδώστε το κανάλι, εγγραφείτε. Να είστε καλά μέχρι το επόμενο βίντεο. Σας φιλώ όλους.